Είναι σημαντικό τα μηνύματα που βγαίνουν μετά από 76 χρόνια από την ανατίναξη γέφυρας του Γοργοποτάμου, από την εθνική αντίσταση, να παραμένουν επίκαιρα, να συνεχίσουμε να δίνουμε τη μάχη ενάντια στις δυνάμεις που καλλιεργούν το φασισμό στην Ευρώπη, ενάντια στην ακροδεξιά, ενάντια σε όσους θέλουν να δυναμητήσουν το ειρηνικό κλίμα, το κλίμα συνεργασίας των λαών, ενάντια σε όσους θέλουν λαούς και χώρες με το σύγχρονο τρόπο υποταγμένες. Το μήνυμα που βγαίνει είναι ότι εμείς πρέπει να αγωνιστούμε, ο ελληνικός λαός, για να αλλάξουμε και την Ευρώπη και τις συνθήκες που ευνοούν το φασισμό και την ακροδεξιά, να μην παραδώσουμε μέρος της εθνικής μας κυριαρχίας όπως έγινε πρόσφατα, ποτέ, να σταθούμε στα δικά μας πόδια, να αναπτύξουμε τις σχέσεις συνεργασίας, τις γέφυρες συνεργασίας με τους γειτονικούς λαούς και στα Βαλκάνια και στην ευρύτερη περιοχή. Όλα αυτά τα στοιχεία που βλέπουμε γύρω μας και η μέρα και η επέτειος μας οδηγούν και μας εμπνέουν και μας διδάσκουν για τους αγώνες που δόθηκαν τότε απέναντι στο φασισμό και στο ναζισμό και μας διδάσκουν για τους σημερινούς αγώνες όπου ο φασισμός και ο ναζισμός και οι ακραίες αντιλήψεις, οι ολοκληρωτικές πηγαίνουν με έρπουσα μορφή, αλλά πάλι ο αγώνας είναι το ίδιος απέναντι στο φασισμό, είτε έρχεται με έρπουσα μορφή, είτε έρχεται καβάλα όπως ήρθε το 40-41. Τιμούμε σήμερα την ενωμένη εθνική αντίσταση και την πίστη των Ελλήνων στην ελευθερία, στην αξιοπρέπεια και στη δημοκρατία. Βεβαίως μπορεί οι συνθήκες να είναι διαφορετικές, έχουμε διανύσει εξάλλου πολλές δεκαετίες, όμως τα προβλήματα του φασισμού βλέπουμε να υπάρχουν και σήμερα και στις πιο σύγχρονες και πλουραλιστικές κοινωνίες και βέβαια δεν πρέπει να ξεχνούμε εμείς στην πατρίδα μας που αντιμετωπίζουμε και δύσκολες σύνθετες προκλήσεις ότι πρέπει να έχουμε πάντα υπόψη μας πως μέσα από την συνεννόηση με στόχο την δημοκρατία, την ελευθερία και τους κοινωνικούς αγώνες, αγώνες στήριξης δηλαδή της συντριπτικής πλειοψηφίας της κοινωνίας, μόνο έτσι μπορούμε να πηγαίνουμε μπροστά. Άρα λοιπόν τα διδάγματα είναι διαχρονικά της ανατίναξης της γέφυρας του Γοργοποτάμου, οι προκλήσεις πολύ πιο σύνθετες, διαφορετικής μορφής και γι' αυτό μέσα από την συνεννόηση και με πίστη στις αρχές της ελευθερίας και της δημοκρατίας μπορούμε να τα υπερνικήσουμε.